Όχι, πάμε είναι να δείξεις φωτός. Μπράβο. Φωτός η Μέλη. Καρολίν. Είπεν τους τα αδερφάκια του χωρίς να ρωτήσω. Δεν πειράζει. Μπράβο, Ανδρέα. Α? Πού την άσπρη, την κορούα με την άσπρη πανέλα, ναι, δηλαδή το όνομα. Πώς σε λένε? Ελένη, εσύ με την Κυπρέλη. Εσύ Ελένη? Κι εγώ είμαι Ελένη. Και εσύ Ελένη? Εγώ είμαι Έλλη. Και εσύ Ελένη. Έλλη. Και εσύ είσαι η Μάρα. Άρεσε σου ακολία μου, ευχαριστώ. Εντάξει,